Έτοιμος? Έτοιμος. Σήμερα είναι το bachelor party το δικό σου και το δικό μου φυσικά. Και επειδή είναι και το δικό σου, βάλε και αυτό το πουκαμισάκι, αλλά μην είσαι αλέτζος, άντε. Πριν βάλω το πουκαμισάκι, πρέπει να σας πω το εξής. Θα σου πούμε κι εμείς ότι μέχρι το πρωί θα πρέπει να έχουμε γίνει όλοι ρούχλα! Δεν παντρεύομαι. Τι λέει? Λέω ότι δεν παντρεύομαι. Ακούσατε τι είπα? Δεν παντρεύομαι! Ρε πατέρα, αυτός γιατί είπατε δεν παντρεύεται? Σωστά, καλά λέει, αγόρι μου, έτσι είναι. Πριν 18 χρόνια κι εγώ είπα δεν παντρεύομαι και παντρεύτηκα!